Γεια σας, είμαι ο Κικ Κι εγώ Πικ από το Crazy Greek Channel. Μαμά, θες να μου πεις ένα παραμύθι? Ναι παιδί μου, θα έρθω παιδί μου. Που λες παιδί μου, μια φορά και ένα καιρό ήταν η Σταχτοπούτα που ζούσε με έναν πρίγκιπα και έζησε αυτή καλά και εμείς καλύτερα. Άντε τώρα, κοιμήσου. Να κοιμηθείς έτσι. Άντε κοιμήσου παιδί μου. Μπαμπά, θες να μου πεις ένα παραμύθι? Ναι ρε, θα. Που λες παιδί μου, μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας στρατιώτης και είχε ένα όπλο και σκότωνε και δεν σταμάταγε και σκότωνε και είσαι αυτός καλά και εμείς καλύτερα. Μαμά, τι φαΐ έχει? Και το όπλο πατάτες. Yes! Yes! Θα πάρω φαγητό! Μπαμπά, τι φαγητό έχει? Φασολάδα. Και τώρα η μάπα του Κικ. Fail. Που λες παιδί μου, μια φορά και ένα καιρό ήταν η Σταχτοπούτα. Που λες παιδί μου, μια φορά και ένα καιρό ήταν η Σταχτοπούτα με ένα πρίγκιπα και ζήσα. Που λες παιδί μου, μια φορά και ένα καιρό ήταν η Σταχτοπούτα. Που λες παιδί μου, μια φορά και ένα καιρό ήταν η Σταχτοπούτα. Που λες παιδί μου, μια φορά και ένα καιρό. Γελάω. Που λες παιδί μου, μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας στρατιώτης. Είχε ένα όπλο. Που λες παιδί μου, μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας στρατιώτης με ένα όπλο. Όπα, πετάχτηκε η μάσκα. Και τώρα η μάπα του Κικ.